Καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα διαδικτυακό μάθημα εκμάθησης της γλώσσας C#. Στο προηγούμενο μάθημα είδαμε πώς μπορούμε να αλλάζουμε το χρώμα στο background. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να αλλάζουμε τη γραμματοσυρά. Θα πάμε στην προηγούμενη φόρμα που είχαμε φτιάξει. Θα βάλουμε ένα label. Ωραία, ας γράψουμε ότι δοκιμαστικό κείμενο. Ωραία, και μετά θα πάμε να βάλουμε ακόμη ένα κουμπί. Το οποίο θα το ονομάσουμε γραμματοσύρα. Και θα αλλάξουμε και το όνομα του κουμπιού από button 1 σε γραμματοσυρά. Ωραία. Και επίσης θα πάμε και θα χρησιμοποιήσουμε και ένα font dialog. Όπως βλέπουμε εδώ, πατάμε διπλό κλικ και εμφανίζεται κάτω δίπλα από το color dialog. Πατώντας διπλό κλικ στο κουμπί μας, πηγαίνουμε στον κώδικα και εδώ πέρα θα γράψουμε τον κώδικα για να μπορέσει ο χρήστης να αλλάζει τη γραμματοσύρα. Ωραία, αρχικά όπως και προηγούμενο μάθημα θα δηλώσουμε μία μεταβλητή, αυτή τη φορά font result, η οποία θα είναι ίσο με font dialog1.show dialog. Και από κάτω με μία if, αν το font result είναι ίσο με το dialog result ok, τότε το label 1 τελεία font θα είναι ίσο με το font dialog1 τελεία font. Ωραία, ας τρέξουμε το πρόγραμμα. Ωραία. Πατάμε το κουμπί γραμματοσυρά και μας ανοίγει το παράθυρο ώστε να επιλέξουμε τη γραμματοσυρά που θέλουμε, το στυλ της γραμματοσυράς και το μέγεθος. Ας επιλέξουμε τη Franklin Demi Italic και ας βάλουμε και μέγεθος 16. Πατώντας OK, βλέπουμε ότι το κείμενό μας άλλαξε. Ευχαριστούμε πολύ.